τα ίδια. Άντε πάλι τα ίδια. Μαλακίσω με εγώ. Ναι, εκεί το κοίταγα. 6-6-2, τώρα είσαι όντως 6. Εντάξει, κάνει. Δεν θυμάμαι που περνάγα. Πού πάνω, εκεί τους έβαλα. Από Εδώ, εκεί. έτσι. Το πάμε λοξά στο κόρτο. Ωραίος. Μάχημος. Πάμε στο επόμενο. Αυτό. Οπ. Εκεί που ήταν σίγουρο. Οπ. Να την ναι. Τέτοια κάνει ρε Μάνο. Να την η ποινή. Κάτσε να δοκιμάσω από εδώ. Κάνε το δεύτερη φορά. Άσε να περάσει όμως ο Γιάννης, άμα να κλείσω εγώ το βιντεάκι, μην τραβώ τζάμπα. Περίμενε ρε, γιατί σίγουρα βγαίνουν. Να, απλά το πήγα από αλλού. Σίγουρα βγαίνει ρε. Απλά εγώ το πήγα από εκεί. Άλλο από εδώ, άλλο από εκεί. Είναι δυο. Τον έχω τώρα. Ναι, εντάξει, τρία. Εγώ πού να ανέβω. Θα ανέβω όπου πουθενά. Κάνεις επιλογή πριν πας. Είδες, ο Μανός το πήγε από εκεί, εγώ το πήγα από εκεί. Από πού το πήγε. Εγώ το Ο πήγα Μανός από- από πού πέρασε. Εγώ το πήγα από εδώ που κάνει το λάκκο. Από εδώ το Ο πήγε. Μανός το πήγε από εκεί, είδες πως από εκεί βγήκα και εγώ με την πρώτη. Εγώ το πήγα από εδώ. Δεν μου διατήρηξε. Εγώ άμα ανέβω. Χαρακτηριστική ευθυλογωλία μιλάμε τώρα. Τι κερδίζω εγώ δηλαδή. Σε εμάς.